Οκ, έχω κάνει αυτό το κώδικα στο MATLAB και την έχω βγάλει βίντεο με το Bandicam, γιατί δεν έχω άλλη εφαρμογή για βίντεο στην οθόνη. Είναι στο Canva γιατί για καλύτερο έλεγχο και editing. Μου πήρε αυτός ο κώδικας 16 λεπτά. Είναι 16 λεπτά χωρίς σχόλια. Δεν έχω βάλει μέσα σχόλια γιατί κάνω αυτό το βίντεο, το οποίο είναι αυτό το βίντεο είναι το σχόλιο. Και δεν έχει πολύ έλεγχο. Γιατί δεν έχει πολύ έλεγχο αυτός ο κώδικας? Είναι ένας πολύ απλός κώδικας για πρώτο εξάμηνο αριθμητική ανάλυση στους χημικούς μηχανικούς. Δεν είναι κάτι ιδιαίτερο, δεν είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Αυτό δεν έχει πολύ έλεγχο. Μου πήρε ένα τέταρτο περίπου γιατί δεν το έχω με το προγραμματισμό πάρα πολύ. Guilty, not guilty. Πάμε να δούμε τον κώδικα. Πάμε να δούμε τον κώδικα. Τι έχω κάνει σε αυτόν τον κώδικα. Και ναι. Ουσιαστικά είναι από μια συνάρτηση να βρούμε σφάλματα και ρίζες και τέτοια. Λοιπόν, clear για να διαρράσουμε τα βιβλία εδώ. CLC για το command window. Και close all γιατί θα έχουμε διαγράμματα. Θέλει διαγράμματα αυτή η άσκηση. Log γιατί έχει ln, εν έκφωνηση λέει ln, γιατί στη MATLAB το ln γράφεται log και το log γράφεται log 10, log base 10. Linspace, εισαπέγοντα σημεία, κλασικά. Αρχή, τέλος, αριθμό σημείων, έχουμε βάλει 100 σημεία, μπορεί να φάμε περισσότερα. Αυτά τα έδινε η άσκηση, ουσιαστικά η εκφώνηση της γραμμές 3 και 4, της έδινε η εκφώνηση. Οπότε, ναι. Το mo είναι χρώμα, lined width το πάχος, 1,5. Το grid on είναι για το πλέγμα, για να εμφανίσει πλέγμα στο διάγραμμα. Έχουμε figure 1 γιατί θα έχουμε και figure 2 μετά, μετέπειτα, πιο κάτω-κάτω. Συνάρτηση τη γράφω έτσι γιατί δεν παίρνει ελληνικά. Τώρα στο δικό μου MATLAB δεν παίρνει ελληνικούς χαρακτήρες, τους γράφει λίγα από εδώ, οπότε είναι στα Greeklish. Δεν θα είναι όλα στα Greeklish, ευτυχώς. Hold on, τι κάνει το hold on? Κρατάει το γράφημα στη μνήμη για να προσθέσουμε νέα στοιχεία. Τώρα έχω προσθέτω μια γραμμή χ1, χ2, ψ1, ψ2 σε brackets και ένα χρώμα αυτό, γαλάζιο είναι, τι είναι? Και hold off για να έχει τελειώσει το γράφημα εδώ πέρα. Τη true root είναι για να βρούμε τη ρίζα της συνάρτησης με την F0 και έτσι όσο στην αυτή την μετβολητή. Νομίζω ότι την F0 την έδινε πάλι εκφώνηση. Έλεγε να χρησιμοποιήσουμε αυτή τη συνάρτηση την F0 και να βρούμε τη ρίζα. F0 και εδώ είναι το bracket της ρίζας. Μπορούμε να βάλουμε και άλλους αριθμούς. Τώρα το μάτι φαίνεται ότι είναι 0, αλλά anyways. Fprint. Τώρα στο fprint τις 100.10 f για n, τις 100 είναι για να αρχίσουμε να μετράμε την μεταβλητή, το 10 είναι για ακρίβεια 10 δεκασυφία, το ff είναι για fixed floating point και το slash είναι για να εισάγει τον χαρακτήρα από χαρακτήρα μας στην true root. Να το κάνουμε zoom για να φαίνεται. Το h είναι η βαθμοδή τιμή, γιατί θα χρησιμοποιήσουμε Newton Raphson μέθοδο. Τη ζητούσε. Τι είναι το Raphson, η εκπώνηση. Max iter είναι max iterations, ό,τι λέει η λέξη 100 επαναλήψεις. Παίρνουμε μεγάλο νούμερο, αν και δεν θα χρειαστώ σε μεγάλο νούμερο. Απόλυτο προσεγγιστικό σφάλμα. Όλα αυτά είναι αριθμοί βασικά. Και rel. Προσεγγιστικό σφάλμα, άλλος αριθμός. Γιατί έχουμε, ενώ είναι και τα δύο ίδια, ίδιος αριθμός, είναι διαφορετικά γιατί έχουν διαφορετικό τύπο. Το απόλυτο προσεγγιστικό σφάλμα είναι διαφορετικοί οι τύποι τους, γι' αυτό τα γράφω δύο φορές. Και ένα χ0 μπορούμε να βάλουμε μια πιο τιμή μέσα σε αυτό το εύρος από πάνω, δεν φαίνεται τώρα. Αλλά ναι, εδώ πέρα είναι 1,6, πάμε 1,5, whatever. Χρησιμοποιούμε και rel για όταν θα η μέθοδος είναι το Raphson, που προείπα, θα συγκλίνει στη ρίζα για αυτό. Και έχουμε εδώ πέρα τη συνάρτηση zeros. Οι zeros
Τι κάνει, δημιουργεί πίνακα που όλα τα στοιχεία του πίνακα είναι 0 και έχουμε δύο παραμέτρους στον πίνακα. Η μία είναι 1, άρα θα έχει μία γραμμή ο πίνακας, άρα θα είναι διάνυσμα. Η άλλη γραμμή είναι maxiter plus 1, εδώ πέρα, οπότε θα έχει maxiter plus 1 στήλες, άρα 101 στήλες. Αυτό είναι το διάνυσμά μας για το χιτουνί ή για τα υπόλοιπα. Γιατί συν 1, γιατί plus 1 εδώ πέρα? Γιατί η αρχική τιμή θα είναι στη θέση 1 και θα έχουμε μετά 100 επαναλήψεις. Άρα 1 είναι 100, 101. Άρα θέλουμε εδώ στο χινί 101. Αν ήταν μόνο maxiter χωρίς το 1, δεν θα χωρούσαν τα υπόλοιπα σφάλματα. Δεν θα χωρούσαν οι υπόλοιπες τιμές. Κάποια τιμή θα είναι απ' έξω. Τα υπόλοιπα σφάλματα υπολογίζονται από το 1 και μετά, γι' αυτό δεν έχουμε εδώ στην 1 στην 1. Γιατί δεν χρειαζόμαστε 101 θέσεις. Χρειαζόμαστε μόνο 100. Ή και λιγότερες, θα δούμε. Συνεχίζουμε. Θα πει το for loop, ναι, το for. Αν και έχω ξεχάσει να βάλω το χινί. Δεν πειράζει. Το for, γιατί το χρησιμοποιούμε? Γιατί ξέρουμε πόσα βήματα θα κάνουμε. Θα κάνουμε max iter βήματα. Άρα 100 βήματα. Εάν δεν ξέραμε, θα χρησιμοποιούσαμε while, δεν ξέρω, μπορεί while. Αλλά επειδή ξέρουμε και για να έχουμε λιγότερα σφάλματα, βάζω for, loop. F' είναι η παράγωγος, κλασικός τύπος παράγωγος. Δεν ξέρω αν το λέει και η εκφώνηση, αλλά είναι γνωστός. Είναι από το Λύκειο, μπορεί να πει κάποιος. Και άμα η παράγωγος είναι μικρότερη του σφάλματος, λέμε στον άνθρωπο που θα το διαβάσει αυτό. Εδώ δεν έχουμε floating μεταβλητή, οπότε γι' αυτό βάζουμε τις 100D. Το slash δεν μπαίνει παντού. Το είναι για το πώς έχουμε κάνει. Break χρειάζεται γιατί είμαστε μέσα στο for loop, εδώ πέρα. Είμαστε στο for loop, γι' αυτό χρησιμοποιούμε το break. Διαφορετικά είμαστε στο for loop και είμαστε μέσα στο loop του if. Οπότε για να σπάσει το if θα βάλουμε το break. He next. Εδώ είναι η Newton-Raphson μέθοδος. Αυτή είναι η Newton-Raphson μέθοδος. Το He next είναι η επόμενη προσέγγιση της ρίζας. Βάλαμε για το He 1, μπράβο μου, το θυμήθηκα. Και αφού έχουμε κάνει Newton-Raphson, πάμε να δούμε τα σφάλματα. Πρώτα, το approximate apps, το απόλυτο προσεγγιστικό. Ξανά ο τύπος είναι γνωστός και το απόλυτο προσεγγιστικό. Δεν μπορεί να μην δίνει τυπολόγιο στην εκφώνηση, αλλά ας θεωρήσουμε ότι το ξέρουμε. Και μετά το απόλυτο σχετικό σφάλμα, το προσεγγιστικό σχετικό σφάλμα. Πάλι ο τύπος του είναι γνωστός. Εδώ σε αυτό το if δεν θα χρειαστούμε break, γιατί έχει το else. Γιατί έχουμε δύο συνθήκες. Είτε είναι μεγαλύτερο αυτό το απόλυτο, είτε δεν είναι. Δύο συνθήκες, δεν χρειαζόμαστε else if, δεν χρειαζόμαστε break. Πάλι το πραγματικό σφάλμα είναι και αυτό γνωστό τύπο. Και οι τιμές συνάρτησης. Αυτό δεν είναι καν τύπος, είναι απλά γνώση. Και εδώ για να δούμε άμα συγκλίνει η μέθοδος, η Newton-Raphson. Λογικός τελεστής ή or στα αγγλικά ή διαζευτικό στο 2. Οπότε ή αν συγκλίνει το ένα ή αν συγκλίνει το άλλο. Αυτό τα γράφω στα αγγλικά, γιατί αν τα έγραφα στα γκρίκλις θα έβγαινε το μάτι μου. Δεν. Τώρα να εξηγήσω το είναι το F', το είναι πολύ βασικό. Ναι, εδώ κάνω λάθη ορθογραφικά γιατί βιάζομαι και δεν προσέχω και δεν επηρεάζω από τον κώδικα.
Συνεχίζουμε γιατί παίρνει μόνο 10 λεπτά αυτό το πράγμα. Ναι, βάζουμε break ξανά γιατί είμαστε πάλι μέσα στο for loop. Εδώ μας λέει ότι είμαστε στο for loop. Ναι, κάνουμε δύο ελέγχους. Για ποιον λόγο έχει σταματήσει το iteration. Είτε επειδή έχει συγκλίνει, είτε επειδή δεν έχει συγκλίνει ακόμα. Κλείνουμε το for loop. Διπλό end εδώ πέρα. Διπλός τελεστής ίσον είναι για σύγκριση. Γι' αυτό δεν χρησιμοποιούμε μόνο ίσο γιατί δεν κάνουμε πράξεις. Αυτό δεν είναι πράξη. Είναι λογικός τελεστής. Ναι. Φυσικά εδώ έχουμε μόνο dim και δεν έχουμε 16F γιατί το Max Eater δεν έχει δικά ψηφία. Εντάξει, πολύ βασικά πράγματα γενικότερα. Ωραία, τώρα σε λίγο θα κάνει αυτό. Δεν το διόρθωσα αυτό το χινί. Τώρα θα κάνουμε tourniquet vectors. Άντε, τέλος κάτι ενδιαφέρον. Tourniquet vectors είναι περικοπή των πινάκων, αλλά δεν έχουμε πινάκες ή διανύσματα γιατί έχουν μόνο μία γραμμή. Οι διανύσματα. Ουσιαστικά, τι κάνει το tourniquet που το σίγουμε εδώ πέρα. Κόβει τα άχρηστα στοιχεία, τα άχρηστα μηδενικά, γιατί το Zeros δημιούργησε μηδενικούς πίνακες από πάνω. Κόβει τα άχρηστα μηδενικά και διατηρεί τα μη άχρηστα στοιχεία, τις μη άχρηστες πληροφορίες. Ειδικότερα για μεγάλο αριθμό επαναλήψεων, αν δεν είχαμε 100, είχαμε 1000, 10.000, 100.000 εκατομμύρια. Εκεί βοηθάει πάρα πολύ αυτή η πρακτική. Και βοηθάει και στη μνήμη και στην ταχύτητα, δηλαδή μπορεί να μειώσει σημαντικά τη ταχύτητα. Γιατί δεν διόρθωσα αυτό είναι λάθος, το έχω διαχωρίσει μετά. Να, γιατί χρειάζεται να κάνουμε ελέγχους, παιδιά, και να μην γράφουμε όλο τον κώδικα και μετά να τον τρέχουμε. Ναι. Έχουμε κι άλλο. Ωραία, τέλεια. Τώρα πάμε κάτι ενδιαφέρον. Το figure 2. Δεν διαβάζω αυτό που μου λέει το MATLAB στα αχναγράμματα, γιατί δεν θέλω. Semilog y, semilog g, semilog y. Γιατί το χρησιμοποιούμε. Γιατί θέλουμε στη μία κλίμακα, στο y, να έχουμε λογάριθμο βάσει 10. Εδώ παίρνει το λόγο για κάποιο λόγο. Οπότε έχουμε το χ που είναι χ κανονικό, το ψ άξονα ο οποίος είναι βάση 10, ανακλείκ βάση 10. Γιατί το χρησιμοποιούμε ξανά, γιατί τα σφάλματα εδώ πέρα, μειώνονται εκθετικά. Οπότε αν το είχαμε απλά plot, θα μας έδωσε μια βλακή, δεν θα δούμε τίποτα. Γιατί το βάζω semilog y. Εντάξει, τα χρώματα, μόνο τα χρώματα να εξηγήσω. Αλλάζω τα χρώματα για να βγάζει νόημα το legend. Πώς είναι το legend στα... Καλά, εντάξει, δεν βγάζει νόημα αυτό. Αυτό που έχει στο χάρτη το κάτω-κάτω, το τραγωνάκι, by the way, αυτό. Για να βγάζει νόημα αυτό, ναι, έχουμε iteration versus error, εδώ είναι το iteration, εδώ είναι το error, για όλα αυτά. Και αυτό που έλεγα, το legend, για να βγάζει νόημα, θέλει διαφορετικά χρώματα εδώ. Αν είναι όλο το ίδιο χρώμα, το legend δεν θα δείχνει, δεν είναι όλο το ίδιο χρώμα, δεν βάζει νόημα.
location και το πού θα μας τον βγάλει το legend. Ναι, νότιον τελικά. Μπορούμε να το βάλουμε που το θέλουμε. Ούτως ή άλλως μπορούμε να το μετακινήσουμε το legend και στο διάγραμμα. Και τώρα ελέγχουμε συνθήκες για τον ποιον λόγο σταμάτησε η επανάληψη iteration. Για ποιον λόγο, υπάρχουν πολλοί λόγοι. Τελεστής end και είναι πάλι λογικός τελεστής. Εδώ ξανά λογικός τελεστής ή γενικά τώρα έχει πολύ copy-paste στους κώδικας. Εδώ δεν χρησιμοποιούμε break γιατί δεν είμαστε σε for ή while ή οτιδήποτε loop. Είμαστε στο if. Και γιατί είμαστε στο if δεν χρειάζεται να χρησιμοποιούμε πώς λέγεται, break. Και εδώ έχουμε 16E, πάλι το έχω κάνει λάθος. Να, χρειάζεται να ελέγχουμε τις κωδικές μας. 16E για scientific στην γεωγραφία. Είναι για μικρούς αριθμούς, χρησιμοποιείτε το E. Else if, ελέγχουμε για νέα συνθήκη. Δεν βάζουμε else γιατί έχουμε πολλές νέες συνθήκες. Έχουμε αν το n είναι ίσο με το 100 που έχουμε βάλει maxiter. Else if ξανά. Και τώρα μετά από αυτό θα βάλουμε το else το τελευταίο για να κλείσει το if, το μεγάλο από εδώ. Και end. Και να δούμε τώρα αν θα δούμε αν κάνουμε zoom out θα δούμε τα λάθη μου εδώ πέρα γιατί το έχω κάνει και λάθη και ναι, να ελέγχετε τις κωδικές σας πριν τους φυσικά έχει και άλλα, αλλά εδώ είναι αυτό που έλεγα για το διάγραμμα ότι πού είναι το διάγραμμα? Εδώ είναι το διάγραμμα. Ότι χρειάζεται διαφορετικά χρώματα. Absolute error, relative error, true error, func values. Χρειάζεται διαφορετικά χρώματα για να βγάζει νόημα αυτός που το βλέπει το διάγραμμα, το figure 2. Διαφορετικά, ναι, δεν θα βγάζει νόημα. Αυτά τα διαγράμματα. Έτρεξε ο κώδικας, παρά τα οποιαδήποτε λάθη μπορεί να είχα. Και εδώ είναι αυτά που μας βγάζει, έχει βρει τη ρίζα, function values αυτήν, approximate root, a number of iterations, δεν έχει βάλει end εδώ πέρα, αν είχε κακυπληθεί δεν διόρθωνα, not approximation, iteration stop, για ποιο λόγο, because function value reached 0. Εντάξει, αυτός είναι ο κώδικας, ουσιαστικά κλείσαμε στα 15 λεπτά. Τα υπόλοιπα λεπτά είναι whatever πράγματα. Άχρηστα. Ναι, αυτός είναι ο κώδικας. Όπως είπα, κάτι πολύ απλό και εύκολο και κατανοητό. Αυτά.